Κάποιος έβγαλε ότι τσακωνόμασταν οι δυο μας. Εμείς? Ναι, θα είμαστε στην Αθήνα σήμερα. Θεέ μου πια. Δεν είπαμε όχι μόνο λέξη μεταξύ μας, απόλυτα συνεννοημένοι, όπως το είπα και αυτή. Παιδιά, πρέπει να δείτε και τον πρόεδρο να μου κλείνει το ματάκι στην ώρα της συζήτησης πάντα. Ναι, της τρέλας. Ωραία, αυτό που κάνετε έτσι δεν θα γράψω τι πελάρες έχουν πει για σας. Δεν είναι η πρώτη φορά που τις ακούμε, γι' αυτό δεν τις λαμβάνω υπόψη. Υπήρχε απόλυτη συνεννόηση. Εκείνο που υπήρξε σύγχυση ήταν οι τρεις που κάθισαν. Και είχα μια πρόταση να την υποβάλω στη διάσκεψη που ήταν φυσικό. Είναι δύο τα μέρη. Τα τρία που είναι οι εγκύτρες, το ένα που είναι η Κυπριακή Δημοκρατία. Η απόφαση της πρόσφυγης Δεκέμβρη είπε να κάτσουμε σε ένα τραπέζι τρεις. Εγώ αυτό δίμησα. Έτσι, πολύ σωστά. Στην απόφαση της πρόσφυγης Δεκέμβρη λέει οι τρεις εγκύτρες σε ένα τραπέζι, οι δύο γίνονται στο άλλο και μετά όλοι μαζί. Άρα υλοποιήθηκε η απόφαση της Δεκέμβρη. Και το ξέχασα και εγώ χθες αυτό. Εμείς, άμα είσαι στην πολιτική, παρά τη στομάχα σου, δεν έχεις χοντρόπαιξε. Έχω κι εγώ, αλλά εγώ έχω πια φτάσει σε ένα σημείο. Αλλά καπνίσεις. Βάζω από το ένα, βγάζω από το άλλο. Και ό,τι θέλει να λέει. Η ουσία είναι μια. Έχουμε τη συνεργασία που έπρεπε να έχουμε παραπάνω από οποιαδήποτε προηγούμενη σύμπτωση κυβερνήσεων. Τίποτα άλλο δεν θέλω. Και το θέμα που συζητάμε μαζί το φτιάξαμε. Έτσι. Μπράβο. Και που δεν το είχε κάνει. Πώς ολοκληρώθηκε η πρόταση? Εγώ αυτό λέω, ούτε το 4. Ήταν ένας συνδυασμός. Να σου πω, ούτε το 4. Της δικής σου ιδέας για τη συμμαχία. Έτσι. Γιατί το σύμφωνο φιλίας, συν τα δικά μου που αφορούν τα υπόλοιπα. Και δεν έχει κανένας άλλος. Η μόνη πρόταση. Έκανε ο Ερντογκάν μια δήλωση τώρα. Λέει η Ελλάδα τα έβαλε στα πόδια. Και εγώ απάντησα, η Ελλάδα είναι ακόμα εδώ. Άλλος τα έβαλε στα πόδια. Τσαβούζω. Ναι, διότι όντως είχε. Έφυγε. Το είπα. Πρώτα το είπατε, δεν είπα. Το είπα και εκεί. Είπε και ο Νικόλαος. Ναι. Όπως, να είστε καλά. Έχεις σηκώσει το αεροπλάνο που είπες και μπορείς να κάτσεις να κάνεις έτσι. Μπράβο. Παιδιά, έχει σημασία αυτό. Του λέει χθες ο πρόεδρος του Ερντογκάν, εσύ είσαι και δικός σου. Έχεις δικό σου αεροπλάνο. Κάπου θα κάτσεις για 2-3 ώρες να τα λύσουμε. Γιατί οι ομάδες, οι τεχνικές, θέλανε πολιτική διευθέτηση. Έτσι. Να πάρουν εντολές από εμάς. Α, δεν ήταν αυτό που βγήκε ότι δεν θέλατε να δώσετε εσείς πολιτικές κατευθύνσεις. Το ανάποδα. Και οι δυο είχαμε πει ότι να συνεχίσει σήμερα η πολιτική επί πολιτικού επίπεδου. Να συνεχίσει επί πολιτικού επίπεδου η διάσκεψη σήμερα για να δώσει εντολές, οι πολιτικοί να δώσουν εντολές στην Υπεπιτροπή έτσι ώστε να διαμορφώσει διάφορες είναι δικιά τους υποεπιτροπή και όχι άλλη διάσκεψη. Έτσι. Όπως. Πότε θα δεις? Εγώ πάω Παρίσι. Πάω να λύσω το μεσοανατολικό και μετά πάω Βρυξέλλες όπου θα βρω τον Κασούλη. Θα μας ενημερώσει ο Κασούλη. 100 μετανάστες αγνοούνται στη Μεσόγειο, ενώ 8 έχασαν τη ζωή τους από ναυάγιο ανοιχτά της Λιβύης. Μόλις τις πρώτες εβδομάδες του 2017 έφτασαν στην Ευρώπη μέσω θαλάσσης πάνω από 1.000 μετανάστες, σύμφωνα με υπολογισμούς των